όλοι ακούν αυτό το αναπτυξιακό έργο που θέλουν να το δουν μόνο για συμφέροντα. Λένε ότι δεν πρέπει να λειτουργήσει. Λένε ότι θα είναι ανσύμφορο. Φίλες και φίλοι, σας πληροφορώ, είμαι από το επιχειρηματικό κλάδο, σας πληροφορώ, δεν πρόκειται να μπαίνει ούτε ένα ευρώ μέσα. Δεν λέω ότι θα βγάλει χρήματα, το Θεού. Είναι υπόθεση η οποία το έργο αυτό έγινε για εσάς. Δεν θέλουμε να βγάλει χρήματα. Θέλουμε όμως να εξυπηρετεί εσάς. Μην αφήσετε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν αυτό το έργο να το υποβαθμίσουν. Μην αφήσετε αυτούς τους ανθρώπους να το αμφισβητήσουν. Μην αφήσετε αυτό το έργο για το υποβαθμίσουν σε κατάσταση η οποία είναι μόνο για συμφέροντα. Όλα αυτά, φίλες και φίλοι, δεν είναι υποσχέσεις. Είναι δεσμεύσεις. Είναι δεσμεύσεις του συνδυασμού μας. Που θα τις κάνουμε πράξεις γιατί μπορούμε να τις κάνουμε. Εγγύηση για αυτές τις δεσμεύσεις είναι. Μέχρι τώρα αυτοδιοικητική μας πορεία. Με γνωρίζετε. Πάρα πολλά άτομα από εδώ με γνωρίζουν καλά. Γνωρίζουν λοιπόν. Δεσμευτήκαμε. Δώσαμε όμως απαντήσεις, δώσαμε σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό που δεσμευτήκαμε. Σε ποσοστό ιδιαίτερα μεγάλο. Αλλά και η δυνατή μας ομάδα. Είναι μια ομάδα έτοιμη να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της νέας εποχής που έρχονται. Από την πρώτη κιόλας μέρα. Φίλες και φίλοι, τα προηγούμενα χρόνια στηριχθήκαμε στις δυνάμεις μας και κάναμε αρκετά. Τις δυνάμεις μας θα στηριχτούμε πάλι για να κάνουμε περισσότερα για τον τόπο μας. Συνεχίζουμε να κοιτάμε ψηλά. Σας καλώ να κοιτάτε ψηλά. Έχοντας περισσότερη εμπειρία από εκείνους που έγιναν και έκαναν με μεγαλύτερη ευθύνη για εκείνα που πρέπει να γίνουν. Με συνέστηση αυτής της ευθύνης ζητάμε από τους πολίτες να μας εμπιστευτούν. Και πάλι, γιατί θέλουμε και μπορούμε να υλοποιήσουμε εκείνα που περιμένουν μπροστά μας. Ας μην ξεχνάμε πως η διοικητική μεταρρύθμιση του Καλλικράτη αποτελεί μια νέα ευκαιρία για την περιοχή μας. Δεν πρέπει να διδάσουμε και δεν θα διδάσουμε όπως έκαναν εκείνοι του Καποδίστρια, εκείνοι που προηγήθηκαν και που και τώρα για το καλό μας και πάλι συμπορεύονται, συνεργάζονται για να κάνουν πάλι τη δουλειά τους. Το ψηφοδέλτιό μας το πατήσουν άνθρωποι με διάθεση για προσφορά που πάνω απ' όλα βάζουν το συμφέρον του τόπου τους και όχι της ικανοποίησης προσωπικών επιθυμιών και συμφερόντων. Προσέξτε τα όλα αυτά. Νέοι, αλλά με πολιτικές εμπειρίες, γυναίκες, το άλλο μισό του φεγγαριού που θέλουν να συμμετέχουν ενεργά στα κοινά της περιοχής τους. Επιστήμονες, επιχειρηματίες, αγρότες, όλοι τους καθαροί πάνω απ' όλα. Καθαροί πάνω απ' όλα. Όλοι τους όλοι τους ερωτευμένοι να υπηρετήσουν τον τόπο τους την επόμενη μέρα, τη μέρα της δουλειάς. Τα νέα προβλήματα χρειάζονται την επίλυσή τους νέους ανθρώπους. Και εμείς έχουμε έρθετους και πάνω απ' όλα καλούς. Μπορούμε όλοι μαζί λοιπόν να εργαστούμε σκληρά για να μπορέσει αυτός ο ιστορικός και περήφανος τόπος να πει στον δρόμο της ανάπτυξης της προόδου. Σας καλώ να πούμε όχι στα παλιά και να κοιτάξουμε όλοι μπροστά. Μπροστά καταψηφίζοντας τους πολιτικούς, τυχοδιώκτες που ζητούν στήριξη για να εξασφαλίσουν το πολιτικό τους μέλλον και τίποτε άλλο.